βόλτα μας στο ηλιόλουστο Μέτσοβο. Και ψαράκι. Καλημέρα. Ωραία πράγματα, φρέσκα. Πηγαίνω προς το κοινοβείο, το Αβέροφ, το Κατόγι, να κάνω μια ξανάγγιση. Βρίσκομαι μπροστά στο ίσιο το Αβερόφιο κήπο, καθώς πηγαίνω για το κοινοβείο το Αβέροφ, το περίφημο Κατόγι που βγάζει αρκετά καλά κρασάκια. Πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Στο κήπο αυτό υπάρχουν όλα τα δέντρα που φυτρώνουν, ζουν στην Ελλάδα. Καλημέρα παιδιά. Στο κήπο είναι και η εκκλησία, Ιερός Ναός του Αγίου Γεωργίου. Πάρα πολύ εντυπωσιακή εκκλησία. Την είδαμε και προηγουμένως. Πάμε να τη δούμε από κοντά. Λοιπόν φίλοι μου, έχει έρθει η ώρα για το giveaway, το οποίο είναι ένα διήμερο για 2 άτομα σε δίκλινο δωμάτιο με πρωινό στο ξενοδοχείο Olympic στο Μέτσο. Περισσότερες πληροφορίες για τον διαγωνισμό θα σας πω λίγο αργότερα, οπότε μη φύγετε, μείνετε μαζί μου λίγο ακόμα.
πάρετε μέρος στο διαγωνισμό, θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι Vest Vlog, ένα like και ένα σχόλιο με τη λέξη Μέτσοβο. Ο διαγωνισμός θα έχει διάρκεια ένα μήνα. Σε ένα μήνα θα κάνουμε την κλήρωση live και θα βγει ο νικητής. Καλή επιτυχία σε όλους! Είμαι μπροστά στο εινοποιείο κατοργή Αβέροφ και περιμένω να ξεκινήσει η ξενάγησή μας. Χαίρετε! Χαίρετε, καλώς ήρθατε! Ευχαριστούμε! Μπήκαμε στο εινοποιείο και πάμε να δούμε όλη τη διαδικασία από την αρχή. Ο Αβέροφ λοιπόν είχε ρίζες από το Μέτσοβο, γεννήθηκε στα Τρίκαλα το 1908, ήρθε εδώ σε μεγαλύτερη ηλικία, περίπου στα 28 του χρόνια. Αγάπησε πάρα πολύ το Μέτσοβο, το επισκεφτόταν πάρα πολύ συχνά. Μιλάμε όμως τότε για τη δεκαετία 20-30, οι συνθήκες διαβίωσης ήταν πάρα πολύ δύσκολες, το οδικό δίκτυο σε πολύ κακή κατάσταση και οι δουλειές δυσέβρετες. Βλέποντας λοιπόν ότι οι κάτοικοι αντιμετώπιζαν πολλά προβλήματα, κυρίως με την καθημερινότητά τους, θέλησε να τους βοηθήσει. Οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Σκέφτηκε ότι μια καλή λύση για να βρουν χρήματα για να βοηθήσουν τον τόπο θα ήταν να βρουν τους Μετσοβίτες μετανάστες που ζούσαν στο εξωτερικό και έκαναν περιουσίες. Να στείλουν επιστολές και να ζητήσουν οικονομική ενίσχυση. Στο Παρίσι βρέθηκε η επωνυμία Τοσίτσας. Η οικογένεια Τοσίτσα είχε ρίζες από το Μέτσοβο. Στείλαν επιστολές και ο μόνος που ανταποκρίθηκε θετικά ήταν ο Βαρόνος Μιχαήλ Τοσίτσας. Ξεκίνησε μια επικοινωνία περίπου 10 χρόνια μαζί με τον Αβέροφ, προσπαθώντας να το πείσει να αφήσει ένα κομμάτι της περιουσίας του στο Μέτσοβο. Μετά από 10 χρόνια δέχτηκε ο Τοσίτσας να βοηθήσει, αλλά επειδή ήταν μόνος του χωρίς οικογένεια, θέλησε να υιοθετήσει τον Αβέροφ. Ο Αβέροφ όμως αρνήθηκε την υιοθεσία, γιατί ήταν πολιτικός και θεωρούσε ότι ήταν άσχημο να κάνει μια υιοθεσία για οικονομικούς σκοπούς. Αντιπρότεινε λοιπόν στο Βαρόνο να φτιάξουν μαζί ένα ίδρυμα. Το ίδρυμα Βαρόνου Μιχαήλ Τοσίτσα που ισχύει ως σήμερα. Και ο Βαρόνος δέχτηκε και έδωσε στο ίδρυμα τότε $1.700.000 το 1946. Wow. Και με τα χρήματα του Ιδρύματος, ο Αβέροφ έκανε πάρα πολλά έργα στο Μέτσοβο και γενικότερα στην περιοχή. Εδώ τι είναι αυτές οι ετικέτες, Κέλλη? Εδώ έχουμε την πρώτη χειρόγραφη ετικέτα που σχεδίασε ο ίδιος στο πολιτικό του γραφείο με στυλό. Γι' αυτό διατηρήσαμε την ίδια ετικέτα όλα αυτά τα χρόνια. Όπως βλέπετε στην παλιά φιάλη, τότε με την ονομασία Κατόγι Μετσόβου και μετά το θάνατο του Αβέροφ, μετανομάστηκε σε Αβέροφ προς τιμήν του. Τέλεια. Wow. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Πάμε στο κελάρι τώρα. Να δούμε πού οριμάζει το κρασί, πού γίνεται όλη η δουλειά. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στον χώρο της ορίμανσης των κρασιών. Τα βάρη είναι όλα γεμάτα. Η θερμοκρασία είναι 12 με 14 βαθμούς, είναι φυσική και είναι λόγω του κλίματος. Είμαστε το μοναδικό εινοποιείο στην Ελλάδα που το χειμώνα χρησιμοποιούμε θέρμανση για να διατηρήσουμε αυτή τη θερμοκρασία. Λοιπόν, και εδώ έχουμε μια φωτογραφία του αμπελώνα μας, ο οποίος βρίσκεται κάτω από τη γέφυρα της Εγνατίας που βλέπετε απέναντι από το Μέτσοβο και είναι ο ρημότερος αμπελώνας της Ελλάδας, με υψόμετρο 1050 μέτρα. Λόγω κλίσης
δεν τοποθετούμε μηχανήματα, οι εργασίες ακόμα και σήμερα γίνονται χειρονακτικά. Και επειδή είμαστε και αρκετά ορεινά, τα σταφύλια αργούν να οριμάσουν. Ο τρίγος ξεκινάει μέσα Σεπτέμβρη με τέλος Οκτώβρη. Είμαστε ένα μήνα αργότερα από τους υπόλοιπους. Και καλλιεργούμε 5 ποικιλίες. Καμπερνέ Σοβινιόν, Μερλό, Πινό Νουάρ, Βλάχικο που είναι μια ντόπια γηγενής ποικιλία και το Τραμίνερ που είναι το μοναδικό λευκό. Δεξιά, από εδώ θα δείτε μια φωτογραφική έκθεση, είναι του Σάβα Μιλονά, λέγεται πρόσωπα στα βαρέλια και η επιλογή των πρόσωπων είναι τυχαία, δεν έχουν σχέση με το Μέτσοβο. Επέλεξε ο καλλιτέχνης αυτά τα πρόσωπα από παλιές φωτογραφίες. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα απόσπασμα από τις βάπιες του Ευρυπίδη που αναφέρεται στη γέννηση του Θεού Διόνυσου από τη Σεμέλη. Εμείς το έχουμε ως φοροτιμή στο Θεό του Κρασιού, φυσικά, του Θεού Διόνυσου. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Όμορφα. Στο Ινωπείο αυτή τη στιγμή έχουμε 1200 βαρέλια, δρίνα, γαλλική δρύση και το εισάγουμε από τον Μπορντό της Γαλλίας. Είναι 300 λίτρων χωρητικότητα στο κάθε βαρέλι και τοποθετούμε τα κόκκινα κρασιά για ορίμανση. Εδώ τι έχουμε, Κέλλη? Βλέπω μια σκάλα. Πάνω, να φτάσουμε πιο κοντά, είναι ο χώρος που έχουμε τις παλιότερες φιάλες. Και εδώ βαρέλια. Λοιπόν, οι δύο φιάλες που βλέπετε μπροστά σας είναι οι δύο παλιότερες που έχουν διασωθεί. Η αριστερή είναι το 69 και η δεξιά είναι το 70. Και ανάμεσά τους βλέπετε ένα νόμισμα. Αυτό είναι αρχαίο ελληνικό του 4ου π.Χ. αιώνα και απεικονίζει έναν αμφορέα. Το συγκεκριμένο λοιπόν νόμισμα ο Βέροφ το έκανε δαχτυλίδι και το χρησιμοποιούσε για να σφραγίζει το βουλοκαίρι στα μπουκάλια. Στις παλιές σκονισμένες φιάλες στο κέντρο, όπου έχει διατηρηθεί καλύτερα το κερί, μπορείτε να δείτε αυτό το σημάδι. Τώρα μπαίνουμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι του Ινωπείου, που είναι το wine bar. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το wine bar που δίνονται για φυσικές δοκιμές. Ο τοίχος που βλέπετε είναι εικαστικό το κομμάτι, βασίζεται όμως στον παραδοσιακό τρόπο που φτιάχνεται η σαμπάνια. Παλιότερα για να φτιαχτεί λοιπόν ο αφροδισίνος, τοποθετούσαν τις φιάλες ανάποδα όπως τις βλέπετε και επειδή η αλκοολική ζύμωση γινόταν στη φιάλη, έπρεπε κάποιος να γυρνάει τις φιάλες 45 μοίρες 3 φορές τη μέρα, κάθε 8 ώρες. Wow. Για να γίνει αυτό το εφέ της φυσαλίδας με απλά λόγια. Αυτός ο τοίχος λοιπόν είναι το κομμάτι της παραγωγής μας. Φτιάχνουμε παλιά αφροδίνο. Έχει σταματήσει η παραγωγή αυτή εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έτσι σκεφτήκαμε να το εκμεταλλευτούμε ως ντεκόρ. Είναι 1080 φιάλες, μόνο με νερό και χρώμα αυτή τη στιγμή και έχουν φωτισμό. Για όποιος δεν κατάλαβε, παραδοσιακά φτιαχνόταν η σαμπάνια έτσι. Πόσο τέλειο και πόσο αυθεντικό. Εδώ τι βλέπουμε στην οθόνη, Κέλλη? Αυτό είναι ένα βίντεο από τον χώρο της εκδιάλωσης. Δυστυχώς το εκδιαλωτήριο δεν είναι επισκέψιμο για λόγους υγιεινής. Έχουμε αυτό το βίντεο για να δείτε και αυτή τη διαδικασία που γίνεται στον χώρο μας. Γιατί αυτή τη στιγμή έρχονται όλα σαν σταφύλια εδώ, μέχρι τελικό προϊόν εκδιαλωμένο με την ετικέτα του, όλες οι εργασίες γίνονται στον χώρο μας. Τέλεια, τέλεια. Αυτή λοιπόν είναι η γυάλινη γέφυρα και κάτω από τη γέφυρα έχουν τοποθετηθεί 2.000 φιάλες. Είναι 100 γυφόπουλες οδειάς του 2006 και είναι γεμάτες. Τοποθετήθηκαν για εικαστικούς λόγους. Λοιπόν, και εδώ δεξιά βρίσκονται οι δεξαμενές. Εδώ είναι ο χώρος που γίνεται η εινοποίηση των κρασιών. Η διάρκεια αυτής της εινοποίησης είναι περίπου 2 μήνες. Και μόλις το προϊόν είναι έτοιμο, μετά τις δεξαμενές, τα κόκκινα εδώ τοποθετούμε στα βαρέλια για ορίμανση, ενώ λευκά και ροζέ διαλώνουμε και δίνουμε προς πώληση. Ανεβαίνουμε πάνω στο πολιτήριο που είναι και η τελευταία στάση της Ξανάκης. Τι ωραία! Και εδώ είναι το πολιτήριό μας, που έχουμε όλα τα κρασιά μας που είναι διαθέσιμα προς πώληση. Έχουμε κόκκινα, λευκά και ροζέ και τη σειρά του βουνού που καλλιεργούνται στο Μέτσοβο. Το κατόγητο κόκκινο λοιπόν είναι ένα κρασί που θα βρίσκεται παντού, είναι το πιο γνωστό μας με τη χαρακτηριστική ετικέτα.
ένα πάρα πολύ ισορροπημένο κρασί και είναι ένα blend από καμπερνέ, μερλό και γεωργίτικο. Στη συνέχεια έχουμε μία σειρά, τη σειρά Ίνιμα, είναι πιο καινούργια σειρά. Ίνιμα στην τοπική διάλεκτο σημαίνει η ψυχή. Έχουμε ποικιλίες από όλη την Ελλάδα, ελληνικές ποικιλίες, όπως είναι το ξινόμαυρο, είναι γκόσκα. Και επίσης έχουμε και το σκιουράκι, το οποίο είναι ξινόμαυρο φρέσκο, δεξαμενής, και από το συγκεκριμένο λοιπόν 1 ευρώ της τιμής το διατίθουμε και τα δέσποτα της περιοχής. Τέλεια. Εδώ έχουμε τα συλλεκτικά μας. Αυτή τη στιγμή διαθέσιμα δυστυχώς έχουμε μόνο 2. Είναι το μερλό που πωλείται μόνο στο Μέτσοβο. Είναι αριθμημένο χειρόγραφα. Παράγονται μόνο 4.500 φιάλες το χρόνο. Είναι το κρασί που προτιμάει η αρκούδα. Καταναλώνει τα σταφύλια. Και είναι ένα κρασί που μπορείτε να το προμηθευτείτε μόνο από το πολιτήριό μας. Και εδώ είναι το καμπερνέ μας. Ρώσιο ντιμούντε σημαίνει το κόκκινο του βουνού στην τοπική διάλεκτο. Γινιέτς είναι το όνομα του αμπελώνα που σημαίνει αμπελοτόπι. Και είναι μονοπικιλιακό καμπερνέ από τις πρώτες ρίζες που φυτεύτηκαν εδώ από τον Αβέροφ το 59. Κάπου εδώ τελειώνει η ξενάγησή μας στο ενοπείο 100 για Αβέροφ. Ελπίζω να σας άρεσε και να ήταν ενδιαφέρον. Για μένα ήτανε. Τα λέμε. Φύγαμε. Bye! Για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι Vesvlog, ένα like και ένα σχόλιο με τη λέξη Μέτσοβο. Ο διαγωνισμός θα έχει διάρκεια 1 μήνα. Σε 1 μήνα θα κάνουμε την κλήρωση live και θα βγει ο νικητής. Καλή επιτυχία σε όλους! Είμαι μπροστά από ένα καταπληκτικό μαγαζί εδώ στο Μέτσοβο με ψωμί Μετσόβο εννοείται, διάφορες πίτες, γλυκά κτλ. Πάμε να δούμε τι έχει και μπορεί και να μας αρέσει κάτι. Γεια σας! Γεια σας! Τι κάνετε? Εγώ είμαι ο Βασίλης από το Vesvlog. Εγώ είμαι η Μαρία. Τι ωραία πράγματα έχετε εδώ. Έχουμε ψωμί δικό μας, χωριάτικο. Τέλεια! Πίτες δικές μας. Παραδοσιακά. Και γλυκάκια βλέπω εδώ.
Πήραμε και το μετσουβίτικο μας. Στρογγυλό, με προτζίνι. Τέλεια. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό χειμώνα. Γεια σας. Με επίσης. Πήραμε και το ψωμάκι μας το μετσουβίτσικο και πάμε να φύγουμε. Είμαι σε ένα κατάστημα μπροστά με παραδοσιακά είδη. Να ρίξουμε μια ματιά. Όπως βλέπετε υπάρχουν τα πάντα, από παραδοσιακά, από ξύλινα, διάφορα. Να και τα πύληνα. Γάστρες και βασικά παραδοσιακά προϊόντα, τυράκια που τα έχουμε δει, γλυκάκια, χελοπίτες, απ' όλα. Φιλαράκια μου, αυτό ήτανε το Μέτσοβο, αυτό το πανέμορφο μέρος. Ελπίζω να σας άρεσε η βόλτα μας. Εγώ ξετρελάτηκα. Έχουνε συνδυάσει το παραδοσιακό με το σύγχρονο στο έπακρον, με ρομαντική διάθεση, γεμάτη με εικόνες, εμπειρίες και χαρά. Φεύγουμε από το Μέτσοβο. Εάν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Αν σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο, κάντε ένα subscribe. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!